Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε ένα καραβάκι. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θα χρειαστείτε ένα χαρτί. Αλλά αυτή τη φορά μπορείτε να πάρετε όποιο χαρτί θέλετε. Εγώ ας πούμε έχω πάρει αυτό το χαρτί από ένα τετράδιο. Στην αρχή πρέπει να κάνετε έτσι. Καραβάκι θα φτιάξουμε. Έτσι. Είναι εύκολο. Και μετά το κάνετε έτσι. Να είναι. Μετά διπλώνετε τις μεριές αν θέλετε για να φαίνεται πιο ωραίο. Κάπως έτσι, έτσι ακριβώς. Και τώρα μπορείτε να το βάψετε. Ας πούμε εγώ πήρα ένα στυλό να το βάψω. Τον είδα και να κάνω γρήγορα το βίντεο. Και μπορείτε έτσι να φτιάξετε ένα καραβάκι. Εγώ το χρωματίζω λίγο στα γρήγορα. Δεν θα κάτσω να κάνω ολόκληρη ζωγραφή και ένα μικρό βίντεο θα κάνω. Αν θέλω μπορώ να το κάνω πιο ωραίο. Άρα, εγώ έφτιαξα αυτό εδώ το καραβάκι. Κάπως έτσι μπορούμε να φτιάξουμε ένα καραβάκι. Θα σας το ξαναδείξω λίγο. Όπως έτσι, κάνετε έτσι, διπλώνετε αυτές τις μεριές έτσι. Μετά διπλώνετε έτσι. Και μετά διπλώνετε αυτές εδώ τις μεριές. Και κάπως έτσι έχετε φτιάξει ένα ωραίο καραβάκι. Θα υπάρχουν και άλλα βίντεο με κατασκευές και στο επόμενο βίντεο θα φτιάξουμε μια σαΐτα, δηλαδή ένα αεροπλανάκι. Και εκείνη η κατασκευή είναι εύκολη. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Γεια σας!